Πρώτο expansion για το Dungeon Lords Festival Season του κύριου Βλάντα. Είναι expansion για το βασικό παιχνίδι. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι υπάρχει μέσα. Συνεχίζει να διατηρεί τον αριθμό παιχτών 2-4, δεν βάζει 5ο παίκτη. Διάρκεια 2 ώρες το δίνει τώρα, ίσως και λίγο παραπάνω. Festival Season είναι το expansion το οποίο υπάρχει και Anniversary Edition, η οποία το περιλαμβάνει μέσα μαζί με κάποια έξτρα πραγματάκια και κάποια upgraded resources, αν δεν κάνω λάθος. Ξεφεύγει λίγο η τιμή, είναι γύρω στα 80-90 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, το Anniversary Edition. Το βασικό και το expansion είναι πολύ πιο φτηνά συνδυαστικά το κόστος τους. Πάμε να το ανοίξουμε και να δούμε τι υπάρχει μέσα. Πολύ περισσότερα πράγματα από το Dungeon Pets, το expansion. Πάμε να ανοίξουμε να δούμε τι υπάρχει. Το φυλάδι οδηγιών. Νομίζω θα είμαι κουραστικός αν πω άλλο ένα καταπληκτικό φυλάδι από την CG, γιατί όταν σε έχει καλομάθει μια εταιρεία σε καλά φυλάδια, δεν περιμένεις οτιδήποτε λιγότερο. Αυτοί είναι οι κανόνες του expansion. Πάμε να δούμε τα board, τα οποία ήδη όπως βλέπετε πέφτουν σχεδόν μόνα τους. Αυτό έχει ανοίξει, είναι ανοιγμένο ήδη. Θα βάλουμε εδώ. Το κοπίδι έχει κάνει πολύ καλά τη δουλειά του όπως βλέπετε. Έχει ωραίο θέμα το Dungeon Lord και το Dungeon Pets. Γενικά δεν ξέρω αν είστε fan fantasy. Παρ' όλα αυτά, ανεξάρτητα αν κάποιος είναι fan fantasy ή όχι, το συγκεκριμένο παιχνίδι σε κερδίζει και από τους μηχανισμούς. Έτσι, αυτό είναι από τα μεγαλύτερα ατού του συγκεκριμένου σχεδιαστή. Ναι, αυτά είναι ένα για κάθε παίχτη. Okay, λοιπόν. Αυτά είναι τέσσερα λοιπόν. Είναι προσωπικά ταμπλό που επεκτείνει το ταμπλό του κάθε παίχτη. Έτσι. Και έχει και αυτό για να μπορείς να το βάλεις σωστή θέση. Αν δεν κάνω λάθος. Ωραία. Τέσσερα. Τέσσερις είναι οι παίκτες. Αυτό εδώ το κεντρικό. Θέσεις από πίσω. Άλλο ένα mini board extension. Μετά θα βρούμε κάποια επιπλέον θέσεις οι οποίες, αν δεν κάνω λάθος, ακαλύπτουν κάποιες θέσεις στο ταμπλό επάνω. Γιατί αυτές οι θέσεις εδώ μοιάζουν με τα spots που έχει το κεντρικό, το βασικό ταμπλό των παικτών, οπότε ίσως να μπαίνουν από πάνω για να οριοθετήσουν τις καινούριους κανόνες του expansion. Μια χαρά το χαρτόνι. Καλό δουλεμένο. Το κοπίδι για την ακρίβεια. Περισσότεροι χαρακτήρες εδώ, περισσότεροι ήρωες θα έρθουν να μας αντιμετωπίσουν. Πλακίδια έξτρα όπως έχει και το βασικό. Βάζω στην άκρη. Εδώ μετράω πέμπτο. Μήπως όντως βάζει πέμπτο παίχτη και λάθος το λέω. Γιατί πλέον υπάρχουν 5 για ταμπλό. Στο κουτί πάντως λέει 2-4. Οκ. Θα το δούμε και θα επανέλθουμε. Εδώ υπάρχουν 5 πάντως τέτοια. 6 υπάρχουν παραπάνω. Κάτι άλλο είναι αυτό λοιπόν. Δεν είναι των παικτών απλά. Εκτός αν έχουν κάνει λάθος και μου έχουν βάλει διπλά punch board. Μπορεί να έχει γίνει και αυτό. Τα βλέπω πάρα πολλά. Οκ. Okay. Dungeon Lords εξαπλώ λοιπόν. Κι άλλο ένα punch board. Ναι, είναι πάρα πολλά. Όχι, κάτι γίνεται εδώ. Κάτι έχει γίνει. Μυρίζομαι ότι έχει μπει παραπάνω ένα punch board. Στην ουσία έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εκτός αν παίρνει 2 κάθε παίκτης. Πολύ πιθανό και αυτό. Να μπαίνει ένα αριστερά και ένα δεξιά. Μπορεί. Να το δούμε. Το πρώτο play που θα κάνουμε θα το δοκιμάσουμε χωρίς το expansion. Να το παίξουμε με το βασικό. Και στη συνέχεια θα βάλουμε και το expansion μέσα. Έξτρα πλακίδια. Έχει μπόλικο υλικό. Το Festival Season. Έτσι. Και το πίσω του μέρος είναι κάπως έτσι. Εδώ. Φαίνονται λοιπόν οι έξτρα κάρτες, τα έξτρα tile, τα έξτρα πλακίδια. Μπορεί να το φτιάξεις από την αρχή το ταμπλό σου, να δούμε. Το ντεκάκι με τις κάρτες, έξτρα κάρτες εδώ. Αυτές δεν υπήρχαν στο προηγούμενο βασικό. Θα τις δείξουμε λίγο από πίσω. Είναι κάποια minions, αν δεν βλέπω καλά. Μπόλικα. Ας το δούμε λίγο από εδώ καλύτερα. Αρκετό κειμενάκι και εδώ.
Και εδώ είναι κάποια πλασματάκια που θα βρούμε μέσα στο παιχνίδι. Ωραίο. Ίσως είναι και πάτημα με το Dungeon Pets. Θα το δούμε. Αυτά είναι τα περιεχόμενα του Dungeon Lords, του πρώτου expansion, Festival Season. Μπόλικο υλικό, μπόλικα πραγματάκια. Θα τα ρίξουμε στο τραπέζι σύντομα, να δοκιμάσουμε τι βάζουν, αν αξίζουν στο βασικό, αν το καθυστερούν, αν προσθέτουν χρόνο ή αν δίνουν και περισσότερο βάθος στρατηγικό. Και θα έρθουμε με ένα hard play όπως κάνουμε πάντα.